Ο Τόνι Σαβεύσκι πάντα όσα θα κάνει και την παλιά για τον Σαραβάκο. Για να δούμε ο Δημήτρης Σαραβάκος μέσα στην περιοχή. Θα πέσει στο έδαφος και πέναλτι. Πέναλτι που καταλογίζει ο κύριος Μπάκας στο μαρκάρισμα αυτό του Στράτου Αποστολάκη πάνω στον Δημήτρη Σαραβάκο. Είναι το 12ο λεπτό της συνάντησης και ασφαλώς μια φάση που πρέπει να ξαναδούμε. Εδώ ο Δημήτρης Σαραβάκος κάνει την κοφτή τρίπλα πάνω στον Αποστολάκη. Πέφτει στο έδαφος. Ο κύριος Μπάκας έδειξε το σημείο του πέναλτι. Ξανά από μια κάμερα πίσω από το τέρμα του Βάντσικ η προηγούμενη φάση. Η ΑΕΚ λοιπόν έχει την ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Άλλη μια φορά εσείς το replay της προηγούμενης φάσης μπορείτε να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα για την συγκεκριμένη φάση. Ευκαιρία λοιπόν για την ΑΕΚ να ανοίξει το σκορ στο 12ο λεπτό και για τον Σαραβάκο να γράψει ιστορία. Θα τα πούμε όμως αν καταφέρει να ευστοχίσει από τα 11 βήματα. Παρατηρήσει από τον κύριο Μπάκα στους παίκτες να βγουν εκτός περιοχής. Σαραβάκος λοιπόν απέναντι στον Γιώζεφ Βάντσι. Πάντα ο Σαραβάκος, η μπάλα out. Κάνετε ευκαιρία για την ΑΕΚ. Ο Δημήτρης Σαραβάκος εξεγέλασε τον Βάντσι, όμως έστειλε την μπάλα πολύ ψηλά out. Λέγαμε ότι ο Δημήτρης Σαραβάκος ήθελε ένα μόνο γκολ για να φτάσει τον Γιώργο Σιδέρη στην πρώτη θέση του σκόρες των τελικών του Κυπέλλου Ελλάδος με 6 γκολ. Έχει 5 ο μικρός, όμως εδώ από το σημείο του πέναλτι βάρεσε πολύ δυνατά στο κέντρο, περισσότερο πήγε η μπάλα. Ψηλά όμως πάνω από την αιστεία του Βάντσικ. Χάνεται λοιπόν η ευκαιρία αυτή για την ΑΕΚ στο 12ο λεπτό. Πάντα στους δέκτες σας ο Δημήτρης Σαραβάκος και ασφαλώς υπάρχει κάποια ανησυχία στον πάγκο της ΑΕΚ. Είδατε όρθιο τον Πέτρο Ραβούση. Έχουν πέσει και κάποιες κροτίδες, κάποια βεγγαλικά στον αγωνιστικό χώρο αλλά και ανάμεσα στους οπαδούς των δύο ομάδων.